Μαμά, βοήθεια! Ξέρεις εμένα τι μ' αρέσει πιο πολύ στα παιδιά. Οι στερούλες. Αυτό νου. Μπορεί να είναι μικρές, αλλά θα έχουν πολύ ψάχτη. Μαμά, πρέπει να με φάνε! Όχι, μαντάμ. Εμείς θα φάμε το παιδί σας. Κάνετε μεγάλο λάθος. Εμείς, μαντάμ, είμαστε το κεφάλι. Σούπερ. Δεν είμαι μαντάμ, ηλίθη! Φίλε, τι θα σου πω. Έχεις ένα γιο πολύ. Θα γίνει ένας γάτος αυτό. Θέλει χαιρότημα, τι όμορφο κατάκι. Δεν είναι γάτος, ηλίθη, κλαρόπουλο είναι. Λοιπόν, πάντα αυτό έλεγα στον κουμπάρο από εδώ. Πως πρέπει να γυρνάμε γυαλό. Κουμπάρε, δεν στο έλεγα. Τι γίνεται από τη μαμά μου. Το μπαλκόν δεν είναι ασφαλές μέχρι το γλαρόνι. Το γλαρόνι θα κάνει ζημιές παντού. Και έτσι θα το ανακαλύψει ο οικογενειακός φίλος. Ή αλλιώς πρέπει να το αφήσω εδώ, να το βρει και να αναλάβει αυτό στη φροντίδα του. Δυστυχώς, οι άνθρωποι είναι εντελώς απρόβλεπτοι. Ξεκινούν με τις καλύτερες προθέσεις και καταλήγουν να κάνουν κακό. Έτσι είναι, όπως ο Χάρη, ο οποίος είναι καλός άνθρωπος και έχει καρδιά μάλαμα. Επειδή όμως λατρεύει το κυπατζή και ξέρει πόσο του αρέσει η μπύρα, κάθε φορά που άλλο ζυψάει, του δίνει και από ένα μπουκάλι. Ο κακόμοιρος ο Ματίας, κατά της αλκοολικός, έχει γίνει τελείως ψευδιάνθρωπος. Και όποτε σουρώνει, μιαου, θα την κλείσει από εκείνα τα απέσια τραγούδια, που είναι τρομερά, τρομερά. Για να μην μιλήσουμε για το κακό που κάνουν οι σκοποί μας, ας θυμηθούμε την κακομοίρα, την κλαρομάνα. Πέθανε επειδή οι άνθρωποι έχουν αυτή την καταραμένη μανία να δηλητηριάζουν τις τάσεις με τα απόβλητά τους. Πρέπει να κρατήσω την υπόσχεσή μου. Το γλαρόνι θα μετακομίσει στο παζάρι του λιμανιού και εγώ θα πηγαίνω έρχομαι μέχρι να το μάθουμε να πετάει, ώστε να μην καταλάβει ο φίλος πως κάτι συμβαίνει. Δεν θα ήταν άσχημα να του δίνουμε ένα όνομα. Σωστά. Να του δώσουμε ένα όνομα. Αλλά πρώτα να μάθουμε αν είναι αυτός ή αυτή. Λάρος, αλλά σου πούλει. Ο Σταβέντο, ο μόνος που μπορεί να μας πει αν είναι αυτός ή αυτή. Αυτό ακριβώς τον νιώθει εφηβό. Μα δεν είναι καταλάβεις εσύ. Μαμά, βοήθεια! Ήθελε να με φάει! Αυτό το κείμενο δεν τον είχαμε σκεφτεί. Νόμιζα πως πρέπει να κάναμε ένα ούσμα με τα ποντίκια. Συμφωνώ. Με την προϋπόθεση να μην κάνεις και πολλές παραχωρήσεις με αυτά τα παπέσικα. Θέλω να δω τον αρχηγό σου. Εγώ είμαι αρχηγός των ποντικών. Νιώθεις ότι θες να νιωρίσεις. Αν είσαι εσύ ο αρχηγός των ποντικών, τότε είστε πιο ανάξιοι και από τα ποντίκια και από τα και τις καθαρίδες. Ο αρχηγός της εσύ. Βρε, κοίτα ποιος με ευλήτησε. Ο γάτος, ο χοντρός. Ο χοντρός, ο χοντρός. Θέλω να αφήσετε ήσυχο το γλαρόνι. Α, ο Σιγάτη έχουν ένα γλαρόνι. Μάλιστα, το μάθα. Κυκλοφορούν πολλά και κάτω στους οικονόμους. Λένε πως είναι ένα γλαρόνι γνώσης.
Μάθε λοιπόν πως αυτό το πετσί έχει τσιμπηθεί από όλα τα έντομα των λιμανιών. Μια μέρα θα σου μιαουρίσω για τις ψήρες της νήσου Κακατούα, που χρειάζονται για ορεκτικό και μόνο το αίμα 7 νομάτων. Επίσης, θα σου μιαουρίσω και για ένα τσιμπούρι που μου είχε κάτσει στο σβέρκο και ήταν τόσο βαρύ που δεν μπορούσα να το σηκώσω. Βρε τις άκρες με μου και μη μου κόψει τον αέρα. Επιτέλους, ήρθες καπιτάν. Δεν ξέρεις πως σε χρειαζόμαστε. Καμιά φορά αναρωτιέμαι μήπως οι άνθρωποι έχουν βαρθεί και θέλουν να καταρρεύσουν τον ωκεανό ώστε να παίρνουν σουηδότοπους. Μόλις πριν λίγο κάναμε τα χάρισμα στην εκβολή του ΕΛΠΑ και δεν μπορείτε να φανταστείτε τι ήταν να μάθουμε. Η Φαγάνα έβαλε που κάνει το μοκτόνο, γράφει τα τελείωτα και αυτά τα πλαστικά κουβάλια που έχουν παραπάνω στις παραλίες. Τρομερό! Αν τα πράγματα συνεχίσουν έτσι, σε λίγο καιρό, με τη μόλυνση, θα καταλάβει όλο τον τόπο 12 γράμμα μύθης σε κυκλοπαίδες. Εγώ πώς μπορώ να σας βοηθήσω. Μα μόνο εσύ που γνωρίζεις τη θάλασσα, μπορείς να μας πεις αυτό το νερό που είναι φιλικό και προσθετικό. Λοιπόν, έχουμε εδώ μια πανέλα φιλαροπούλα. Σε μια μέρα θα κάνει περισσότερα παιδιά από τις τριές που έχω στην ουρά. Με δεδομένο ότι η Γλαροπούλα ήταν υπό την προστασία μας, προτείνεται να μας προκαλώσει. Ωραίο όνομα. Και όποτε κάνει κάποιο κατόρθωμα, τότε θα περάσετε οι κυκλοπαίδες στον τόπο 10. Γράφω κάτω. Και καλό τυχή φίλοι των κάτω. Αχόι, αχόι, αχόι. Γιατί τα πουλιά μόνο αυτό κάνουν, κακά. Και εσύ είσαι πουλί. Είμαι γάτος και πολύ καθαρός μάλιστα. Αν δεν ξέρεις, χρησιμοποιώ την ίδια με το ξερό. Γεια, κοίτα τι πάθαμε. Αυτοί οι συμμοροί ψιλοσακούλες σε έψαν ότι είσαι μια ποδάφη. Μα κοίτα το σώμα σου. Εσύ έχεις φτερά και οι γάτοι έχουν τρίχωνα. Εσύ έχεις 2 ποδάρια και οι γάτοι έχουν 4. Και την ουρά, πού τη βάζεις την ουρά. Είσαι θεόμοιλη, σαν αυτό το γάτο που περνάει τη ζωή του διαβάζοντας και μιαουρίζοντας τρομερό που το ορμήθη. Μάθε λοιπόν ότι οι φίλοι σου σε ταΐζουν πολύ και θέλουν να σε φάνε. Δεν θα αφήσουν τίποτα, ούτε κόκαλο. Δεν πεινάς καλότυχη. Έχει καλαμαράκια. Μήπως είσαι άρρωστη, δεν είσαι καλά. Θες να πάω για να παχύνω. Για να αποκτήσεις δύναμη και υγεία. Ναι, και όταν παχύνω θα καλέσεις και τα ποτήρια να με φάτε όλοι μαζί. Μα πώς σου κατέβηκαν έτσι τις ακλαμάρες. Μου τα είπε όλα ο Ματίας. Λοιπόν, είσαι γλάρος. Σε αυτό και μπατζής έχει δίκιο. Αλλά μόνο σε αυτό. Όλοι σε αγαπάμε καλότυχη και σε αγαπάμε γιατί είσαι μια γλαροπούλα. Δεν σου επιλέγουμε όταν σε ακούμε να κρώσεις ότι είσαι γάτος. Γιατί μας αρέσει που θα δέσεις σαν και εμάς. Όμως είσαι διαφορετική από εμάς. Τη μητέρα σου δεν μπορέσαμε να την βοηθήσουμε. Εσένα όμως ναι. Σου χαρίσαμε όλη την αγάπη και τη στοργή μας, χωρίς ποτέ να θέλουμε να σε κάνουμε αγάπη. Είσαι γλάρος και πρέπει να ακολουθήσεις τον προορισμό των γλάρων. Πρέπει να πετάξεις. Ναι, αλλά δεν πετάξω. Όταν θα γίνει αυτό, θα είμαι δίπλα σου και θα είμαι στην μητέρα σου. Λοιπόν, πριν αρχίσουμε την πτήση, ας ξαναρίξουμε μια ματιά στα τεχνικά θέματα. Σε παρακαλώ, ας εξακριβώσουμε πρώτα την ευστάθεια των σημείων στήριξης Α και Β. Δοκιμάζω σημεία Α και Β.
Μάλιστα. Τώρα, ας εξακριβώσουμε την ευχέρεια έκτασης Γ και Δ. Δοκιμάζω σημεία έκταση των σημείων Γ και Δ. Θαυμάσια. Άλλη μια φορά. Μα το μελένι σου πια, θα την αφήσεις ποτέ να πετάξει. Σου υπενθυμίζω πως εγώ είμαι υπεύθυνος για τις πτήσεις. Όλα πρέπει να είναι απολύτως τρομερές. Αλλιώς, οι συνέπειες για την καλόφυγη μπορεί να είναι τρομερές. Έχει δίκιο, ξέρει τι κάνει. Έτοιμη για απογείωση. Έτοιμη για απογείωση. Κατέβα στο πάτωμα με τα σημεία στήριξης Α και Β και άρχισε να τρέχει στο διάδρομο. Τώρα, έκταση των σημείων Γ και Δ. Τώρα, σήκωσε το σημείο Ε. Και τώρα, κίνησε από πάνω προς τα κάτω τα σημεία Γ Δ σμπρώχνοντας τον αέρα. Ενώ ταυτόχρονα μάζεψε τα σημεία Α Β. Είμαι άχρηστη, άχρηστη. Κανείς δεν πετάει την πρώτη φορά. Όμως εσύ θα τα καταφέρεις. Δεν το καταλαβαίνω. Μελέτησα προσεκτικά τη θεωρία των πτήσεων. Είναι τρομερό. Ίσως να μην μπορεί. Μπορεί να έχει μείνει τόσο καιρό μαζί μας που να έχει χάσει τις υπουργές της ικανότητες. Είναι γλάρι και οι γλάρι πετάνε. Πρέπει να κρατήσω την υπόσχεσή μου. Ας παραδεχτούμε ότι είμαστε ανίκανοι να τη μάθουμε να πετάει και θα αναζητήσουμε βοήθεια έξω από τον κόσμο να βγάλουμε. Ζητώ την άδεια να καταρρίψω το ταμπού για πρώτη και τελευταία φορά στη ζωή μου. Να καταρρίξεις το ταμπού. Ναι, το νεόρισμα της ανθρώπινης γλώσσας είναι ταμπού. Μείνε κοντά στην καλόφυγη και θα προσεχθούμε για να συζητήσουμε το έτοιμά σου. Εμείς, οι Γιάννη του Λιμανιού, σου επιτρέπουμε να καταρρίψεις το ταμπού για πρώτη και μοναδική φορά στη ζωή σου. Θα αναζητήσουμε έναν άνθρωπο που θα μπορεί να μιλήσει για να δούμε, θα ζητήσουμε να δούμε ποιος είναι αυτό. Ο Ρενέ, ο σέφης του Ταδίου. Είναι ένας σπουδαίος άνθρωπος και πονάψυχος. Ακόμα κρατάει για μας μία μέση της φυσελιτέλης. Αλλά δεν θα περιγράφει τίποτα παρά μόνο μπαχαρικά, οπότε δεν νομίζω μας κάνει και πολύ χρήσιμο. Και ο Χάρης, καλός άνθρωπος, φιλικός και συμπονετικός με τον κόσμο. Ακόμα και με τον Ματίας που το βγάζει συνέχεια έξω φρενό. Όμως, όσο και γνωρίζει για τη θάλασσα, δεν νομίζω ότι έχει την παραμικρή ιδέα για το πέταγμα. Μιαου. Ο Κάρλο, ο αρχισαρχιτόρος του εστιατορίου. Είναι και αυτός καλός τυπάδας. Ξέρει όλα τα αυτό. Αλλά δεν τον έχω ακούσει να μιλάει για πτήσεις. Νομίζω πως το παιδί του σπιτιού μου θα με καταλάβαινε. Όμως λείπει σε διακοπές. Εξάλλου, τι μπορεί να ξέρει ένα παιδί. Πόρκα μιζέρια, τελειώσει η λίστα. Όχι, υπάρχει ένας ακόμα. Το αφεντικό της Πουλίνας. Ναι, ο ποιητής. Μα κανείς αυτός. Δεν ξέρω. Αυτός ο άνθρωπος μου εμπνέει εμπιστοσύνη. Και πόσο μπήκε η ιδέα ότι αυτός ο άνθρωπος ξέρει να πετάει. Μπορεί να μην ξέρει να πετάει με φτερά, όμως ξέρει να πετάει με τα λόγια. Όσοι συμφωνούν με τον Ζορμπάν να μιλήσει αυτόν τον ποιητή, θα σηκώσει το ξύποδάκι.